Έλα παντήλικια. Βέβαια, μα κι αυτό είναι το ωραίο. Ω μαλάκα, γαμό! Δώσε! Δώσε! Τι κάνω? Έχει ρυθμίσει, εντάξει, καλή ρυθμίσει ανάρτηση, δεν φοβάται ρε. Παιχνίδι είναι, εγώ πέρα πως δεν πήγαινα. Άστο. Παιχνίδι είναι αυτά. Ωραία. Καλή είναι, ξέρω. Ξέρω να ρέσει. Μια είδες που σηκώνει ρόδα. Εδώ πέρα πάντως πέταξε ρόδα, τον είδες. Όχι. Ναι, τώρα εδώ πέρα σηκώνει ρόδα γιατί βρίσκεται το μάξιμα στη μέση και μία ρόδα είναι στον αέρα. Οπ, έλα και ανάποδα. Ω μαλάκα τι έκανε. Θα πήγανε Τι κάνανε. Very good dog, man. Very good dog. Έλα το ανάποδο. Είναι αυτό που κάνω και εγώ. Άνε, πέρα τερναλίνη ρε. Τι είναι μόνο αυτό. Έχει κρεμό. Για μην τα κάνω στην έρευνα. Θα είμαστε μόνοι μαλάκες, δε. Έλα τώρα τι κάνουμε, μην είσαι μαλάκας, τώρα τα εξοδηγάς. Και τι γίνεται, γιατί τώρα μωρέ κοιτάμε και έχουμε τρέψει. Η αγωνία σου αγωνιμοκίδια. Το βάζει γι' αυτό. Το βάζει, ναι. Έλα μπατιλίγια, έλα, του πρέπει να πέσουμε ρε, τι τα βάζουμε. Εντάξει, ρε. Έλα ρε Ζαλίκη. Εγώ το πίστευα, λέω, θα έρθει στο Παναγιώτη, θα με κάνει τουλάχιστον σε μια ώρα. Το βάζει γι' αυτό ρε, μη φοβάσαι ρε. Μια ώρα δεν πηγαίνουμε. Ναι, μια ώρα.